μας δίνουν σημασία. Δεν μας δίνουν σημασία γιατί είμαστε Ελληνίδες. Λες και εξάλλου ακούν δύο. Τώρα θα τους κάνουμε εμείς να παραμιλήσουν μαζί σου. Έχω μια ιδέα. Πάμε. Δεν σου έχω πει τόσες φορές να μην πειράζεις ξένα πράγματα. Αν το ξανακάνεις, θα σε κλειδώσω στο δωμάτιο. Άτακτο φτηνό. Με ποιον μιλάς? Ξέρει αυτός. Πάμε. Pardon, allodapí. What? Ξένοι. Oh, yeah. Dallas. Yeah, Dallas. Pardon, αλλά αυτός ο JR πολύ καθήκη να πούμε. Καθήκη? Yeah. Oh, yeah. Γιογιό. Με καμάκωση. Με συγχωρείς, αλλά τη συνοδεύω εγώ. Απάγαινε ρε. Γράψου λέει η κοπέλα είναι δικιά μου. Δεν μου λες μανίτσα, ποιο κάνεις κύριε. Το σαρκάνι. Το σαρκάνι. Ποιον? Το σαρκάνι. Το σαρκάνι δηλαδή. Εμένα. Άντε πήγαινε. Τι είπες ρε, αφού εμένα γουστάρει η γυναίκα. Τώρα φύγε από εδώ να μην έχω αίματα. Pardon, αλλά βαράω άτσα. Τι ώρα. Και τα δύο. Μία το ένα. Μία το άλλο. Και τι με πέρασε εμένα μωρή. Πεις πολλαπλής χρήσεως. Εγώ είμαι άντρας, με εμένα θα έρθεις. Έλα εδώ ρε. Τι, με θες τίποτα. Μη φύγεις, πάω να καθαρίσω. Άσο, άσο, άσο.